ένα πολύ κρίσιμο, μια δύσκολη θέση ευθύνη. Καταρχήν αυτό το πρόγραμμα είναι πραγματικά μια ανάσταση για την ελληνική κοινωνία, αλλά μικρή. Διαχειρίζεστε το κομμάτι του ΕΣΠΑ. Πιστεύω ότι είναι πολύ σημαντικό εργαλείο αυτό για την ελληνική κοινωνία και πιστεύω ότι οι δράσεις που έχει να κάνει είναι πολλές. Υπάρχει κάτι άλλο στον ορίζοντα που έχετε να μας πείτε, αφού σας συγχαρούμε πρώτα για αυτή την πρωτοβουλία? Κοιτάξτε, καταρχήν πρέπει να πούμε ότι η ανεργία σίγουρα είναι αυτή τη στιγμή το μεγαλύτερο οικονομικό και κοινωνικό πρόβλημα που καταλαγίζει την χώρα. Το Υπουργείο Εργασίας, στα πλαίσια των ευρωπαϊκών δράσεων, δηλαδή δράσεων που έχουν να κάνουν σχέση με την απασχόληση, αλλά και μετά από διαπραγμάτευση με την Ευρωπαϊκή Επιτροπή πριν την έγκριση των επιχειρησιακών προγραμμάτων, προχώρησε σε δράσεις συνολικού ύψους 700 εκατομμυρίων ευρώ μέχρι τέλος του έτους. Ήδη, εκτός από την δράση της κοινοφελούς εργασίας, πεντάμινης απασχόλησης στους Δήμους, Περιφέρειας αλλά και Υπουργεία της χώρας, μέσα στον Νοέμβριο θα βγει δράση για τον τουρισμό αλλά και εξειδικευμένες δράσεις σε τομείς της οικονομίας όπου η Ελλάδα έχει συγκριτικό πλεονέκτημα. Δηλαδή, για παράδειγμα, στα logistics, στο εξαγωγικό εμπόριο, στο λιανεμπόριο. Άρα προσπαθούμε οι δράσεις μας να είναι στοχευμένες, να είναι εξειδικευμένες, γιατί τελικά αυτό που μας ενδιαφέρει είναι η απασχόληση. Μπορεί τα πεντάμινα να μην επιλύουν το πρόβλημα, όμως έχει αποδειχτεί βάσει της μελέτης του Εθνικού Κέντρου Κοινωνικών Ερευνών ότι μέσω των βάουτσερ ένα 20% των ωφελμένων τελικά βρίσκει μόνιμη θέση απασχόλησης. Άρα έχουμε μία αφετηρία πάνω στην οποία μπορούμε να στηριχθούν και βεβαίως μπορούμε να την επεκτείνουμε. Επίσης, για το επόμενο χρονικό διάστημα θα βγάλουμε δράσεις που αφορούν το κομμάτι της κοινωνικής οικονομίας. Ένας πολύ σημαντικός τομέας, ο οποίος ακόμα στην χώρα μας βρίσκεται σε εμβριακό στάδιο. Εμείς σκοπεύουμε μέσω της σύστασης των περιφερειακών μηχανισμών στήριξης της κοινωνικής οικονομίας να στοχεύσουμε συγκεκριμένα στον τομέα αυτό που μπορεί να δώσει σημαντική όθηση στην απασχόληση και σκοπεύουμε το αμέσως επόμενο διάστημα να το στηρίξουμε και χρηματοδοτικά, ενισχύοντας τις κοινωνικές συνεταιριστικές επιχειρήσεις. Όταν κανείς φανταστεί ότι σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης οι κοινωνικές συνεταιριστικές επιχειρήσεις απασχολούν περίπου το 6% του εργατικού δυναμικού και αντιπροσωπεύουν το 10% των επιχειρήσεων, αντιλαμβάνεστε πόσο σημαντικό μπορεί να εξελιχθεί ο συγκεκριμένος τομέας για τη χώρα μας. Ο κ. Παντούλης, η ιδιότητα που είχε προτείνει ως πρόεδρος του Ιατρικού Συμβουλίου μέχρι το τέλος του χρόνου, θα υπήρχε ένα πρόγραμμα του εργασίας που θα έδινε για πολυατρία, αναδείγους κτλ. Αυτό το έχετε σχεδιάσει, είναι έτοιμο να προχωρήσει? Κοιτάξτε, αυτό με κάθε είδους πρόταση η οποία στοχεύει σε εξειδικευμένη απασχόληση και μπορεί τελικά να ενταχθεί, προφανώς και μας ενδιαφέρει. Αντιλαμβάνεστε ότι βρισκόμαστε στο τέλος του επιχειρησιακού μας προγράμματος. Ήδη η αντιπροσωπεία μας αυτή τη στιγμή βρίσκεται στις Βρυξέλλες, οπότε τέτοιου είδους δράσεις μπορούμε να τις σχεδιάσουμε, να τις συζητήσουμε για την επόμενη πλέον προγραμματική περίοδο, αλλά μέσω τον Ιανουάριο. Διότι ο στόχος μας είναι να είμαστε το πρώτο επιχειρησιακό πρόγραμμα που θα εγκριθεί σε επίπεδο χώρας, έτσι ώστε να μην υπάρχει κανένα κενό μεταξύ των δύο επιχειρησιακών προγραμμάτων. Άρα, ο στόχος μας είναι να τρέξουμε τέτοιου είδους στοχευμένες δράσεις στο αμέσως επόμενο διάστημα. Κύριε Υπουργέ, καλό κουράγιο, καλή επιτυχία και καλή τύχη, γιατί χρειαζόμαστε όλοι. Ευχαριστώ πολύ.